Καλησπέρα. Το όνομά σας είναι? Καλησπέρα σας. Ελευθερία Στεφάνου. Γεια σας κυρία Στεφάνου. Ας κάνουμε μερικές ερωτήσεις. Αρχίζουμε με την εξής ερώτηση. Την περίοδο της Χούντας, της δικτατορίας, ποια ήταν η ηλικία σας? 26 ετών. 24. Πόσο είπατε? 24 με 26. Ποια ήταν η οικογενειακή σας κατάσταση της οικογένειας? Ήσουν απαντεμένοι εκείνη την εποχή? Όχι, ήμουν ελεύθερη και εργαζόμουν σε ένα εργοστάσιο. Μάλιστα. Σε ποιο μέρος της Ελλάδας ζούσατε εκείνη την περίοδο? Στο Εγάλεο των Αθηνών. Ποια ήταν η οικονομική σας κατάσταση? Φτωχή. Κοιτάμε σε αυτή την ερώτηση. Με ποιους τρόπους και πώς αντιληφθήκατε την αλλαγή στο Σύνταγμα και τον ερχομό της Χούντας? Είχε επαναστατήσει ο κόσμος. Ναι. Και τρέχανε με τρόφιμα, με διάφορα, ό,τι μπορούσε ο κόσμος να βοηθήσει τα παιδιά μας στο Πολυτεχνείο. Και υπήρχε στεναχώρια, κλάμα και καμία χαρά. Φόβο. Μάλιστα. Ωραία. Τρίτη ερώτηση. Αλλαγές στην καθημερινότητά σας. Πώς λειτουργήσε η έλλειψη της δημοκρατίας και ο φόβος στο οικογενειακό σας περιβάλλον? Άσχημα. Λίγο πιο λεπτομερώς. Άσχημα, γιατί υπήρχαν και μέλη της οικογένειάς μου που ήταν αντίθετοι και τους εντοπίζανε και τους χτυπάγανε. Να πω για το θείο μου. Ναι. Ήταν ο αδελφός του πατέρα μου. Ναι. Και επειδή είχε δηλώσει ότι ήταν κομμουνιστής, δεν το έκρυβε κτλ. Μάλιστα. Τον πιάσανε ορισμένα άτομα έξω από το σπίτι του, τον στριμώξαν σε ένα στήλο της ΔΕΗ, τον χτυπάγανε αλήπητα και εκείνο που δεν έχει φύγει από το μυαλό μου είναι τα αίματα που τρέχανε από το πρόσωπό του, το φαβέλουσε που κάμισο άσπρο. Άρχι. Και το ξύλο που έτρωγε. Άρχι. Στο εργασιακό σας περιβάλλον? Όχι, είμαστε περισσότερα κορίτσια, γυναίκες. Ναι. Και πώς λειτουργήσε η έλλειψη της δημοκρατίας και ο φόβος? Συζητάγατε εκεί για την Χούντα και τα λοιπά? Εκεί που δουλεύατε? Όχι, φοβόμαστε πρώτον γιατί είμαστε μικρά κορίτσια και μετά δεν είχαμε και κανέναν να ενδιαφέρεται. Κοιτάζαμε πώς θα φύγουμε και τι θα κάνουμε. Γιατί έπρεπε να εργαστούμε. Μάλιστα. Τετάρτη ερώτηση. Με ποιους τρόπους αντιμετωπίσετε τις βίαιες αυτές αλλαγές στο πολιτικο-κοινωνικό σύστημα της χώρας? Πώς αντιμετωπίσετε τις βίαιες αυτές αλλαγές? Όπως όλος ο κόσμος. Δεν ξέραμε τίποτα και δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Αρκεί. Πέμπτη ερώτηση. Υπάρχει ή υπήρχε κάποιο μέλος της οικογένειάς σας που βασανίστηκε, εξορίστηκε, θανατώθηκε από το καθεστώς της Χούντας? Αν ναι, πώς βίωσε η οικογένειά σας το γεγονός αυτό? Ο σύζυγός μου ήταν κομμουνιστής, έφαγε πάρα πολύ ξύλο, ναι. Έμεινε με προβλήματα στο κεφάλι, πάθανε εγκεφαλικά και το θείο μου τον χτυπήσανε αλήπητα κτλ. Οι άλλοι, ο κόσμος φοβότανε. Ναι, πώς βίωσε η οικογένειά σας το γεγονός αυτό? Απελπισία. Έκτη ερώτηση. Γνωρίζετε ανθρώπους που τους ασκήθηκε βία από το καθεστώς αυτό? Συγγενείς φίλους, νομίζετε απαντήθηκε η ερώτηση. Έχει απαντηθεί αυτή η ερώτηση. Έβδομη ερώτηση. Τι θυμόσαστε σχετικά με την ελευθερία έκφρασης στα χρόνια αυτά? Μπορούσατε να μιλήσετε και να κινηθείτε ελεύθερα χωρίς φόβο? Ποια συναισθήματα κυρία ακούσαν? Δεν τολμούσαμε να δείξουμε την ελευθερία που είχαμε ανάγκη. Ναι. Είμαστε φοβισμένοι. Μάλιστα. Φόβος λοιπόν και τακτικότητα, Μάλιστα. Ωραία. Όγδοη ερώτηση. Με ποιους τρόπους καταφέρατε να επιβιώσετε και να αντιμετωπίσετε αυτή την κατάσταση τα χρόνια της δικτατορίας?
Προσωπικός. Προσωπικός ήμουν αναγκασμένη να εργάζομαι, να είμαι στο ενίκιο και αν μπορούσα να βοηθήσω και τους γονείς μου. Μάλιστα. Δούλευα σε βιοτεχνία ετοίμων ενδυμάτων. Ναι. Μάλιστα, ωραία. Απαντήθηκε το σκέλος της ερώτησης. Ποιος ήταν οικογενειακός τρόπος. Απαντήστε και αυτή. Δηλαδή, ποιος ήταν οικογενειακός τρόπος που καταφέρετε να επιβιώσετε και αντιμετωπίσετε την κατάσταση της ιστορίας. Δύσκολη. Πεινάγαμε. Φοβόμαστε τι άλλο. Και προσπαθήσατε, όπως είπατε, να βοηθήσετε οικονομικώς την οικογένειά σας. Ποιος να βοηθήσει ποιον. Ένα τι ερώτηση. Ποια ήταν η πολιτική σας θέση απέναντι στη δικτατορία. Καμία, διότι εμείς πήγαν τα χρόνια ούτε ξέραμε ούτε μπορούσαμε να ψηφίσουμε. Μάλιστα. Πώς βιώσατε το τέλος της δικτατορίας, ποια συναισθήματα κατά τα κυρίαρχα. Προσπαθούσαμε να αισιοδοξούμε και αν γινόταν να ζήσουμε ελεύθερα. Το ελεύθερα εννοώ να κινηθούμε ελεύθερα. Ναι, ωραία. Επέτρεψαν δική σας σύγνωσή σας άνθρωποι από την εξορία. Όχι. Δεν είχατε Δεν είχαμε για εξορία, αλλά είχαμε εκβιασμό, φόβο και ξύλο στην οικογένειά μου. Νομίζω ότι απαντήθηκε και η 12η ερώτηση. Λέει: περιγράψτε γεγονότα και στιγμές που έμειναν ανεξίτηλα στη μνήμη σας. Είχε απαντηθεί όταν βγάλατε και στο θείο στο Παναγιώτη και τον σύζυγό σας, τον κύριο Στεφάνο Δόπουλο, ο οποίος έφυγε και έπαγε πολύ σύντομα στα χαρακτηριστικά. Με συνέπειες ο ένας το παθαίνει εγκεφαλικά, ο οποίος έχει πεθάνει. Περιγράψτε γεγονότα που άλλαξαν τη ζωή σας σε σχέση με την περίοδο της Χούντας. Πώς μπορώ να απαντήσω. Ένα κορίτσι στην ηλικία μου που είχε μείνει μόνο με τόσο φόβο και τρόμο, με καμία προστασία. Συμπεράσματα. Πρώτον, για ποιους λόγους οδηγήθηκε η χώρα σε δικτατορία. Είμαστε μικρές και δεν ξέραμε. Ποιοι οδήγησαν τη χώρα στην έξοδο από αυτή την περίοδο. Το Πολυτεχνείο. Ποιοι δηλαδή έκανε το Πολυτεχνείο. Επαναστάτησε. Οι φοιτητές εννοείται. Οι φοιτητές. Και γι' αυτό και με τον τρόπο ο κόσμος κοίταζε τους φοιτητές, τα παιδιά μας, τι μπορούσαμε να κάνουμε, πώς και τι, και φέρανε το... Όχι, το τάγκς. Το τάγκς που έγινε χαμός για να σκοτώσουν τα παιδιά μας, τα οποία είχαν και πολλούς νεκρούς. Τι πρέπει να μάθουμε από αυτή την περίοδο. Ότι η δικτατορία είναι το χειρότερο πράγμα. Ο φόβος. Ο άνθρωπος πρέπει να είναι ελεύθερος, να ζήσει και να πει και τη γνώμη του. Πώς πρέπει να προφυλάξουμε τη δημοκρατία. Να μην κάνει καθένας τα δικά του. Να υπάρχει ένας σεβασμός και ένας διάλογος με τους πιο μεγάλους αν μπορούμε. Να παίρνει και γνώμη καμιά φορά των φτωχών, των μεγαλύτερων. Δεν ξέρω να ξεπαραθέντω. Και τέλος, ποιοι είναι κατά τη γνώμη σας οι σύγχρονοι κίνδυνοι σε σχέση με την πολιτική πραγματικότητα των τελευταίων δεκαετιών. Φοβάμαι ότι από τον καιρό που βγήκε η τηλεόραση έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Οι νέοι δεν έχουν δουλειά, δεν έχουν μέλλον και δυστυχώς η νεολαία μας μένει πίσω σε αυτά τα πράγματα. Είναι πολύ απεσιόδοξοι. Όλοι βέβαια. Όλοι. Όμως είμαστε εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά κύριε Στεφάνου. Ευχαριστώ.